Να εξηγήσουμε, κύριε Γεωργίου, τι είναι η ομοιοπαθητική πρακτική. Είναι μια εναλλακτική, ολιστική προσέγγιση, πρακτική. Ξεκίνησε στη Γερμανία από τον δόκτορα Σάμουελ Κρίστιαν Χάνεμαν το 1796 περίπου. Πού βασίζεται η ομοιοπαθητική? Βασίζεται στον νόμο των ομοίων του Ιπποκράτη, Similia similibus curentur. Δηλαδή, η ουσία που μπορεί να προκαλέσει κάποια συμπτώματα σε έναν υγιή άνθρωπο, εάν δοθεί, η ίδια ουσία μπορεί να θεραπεύσει τα ίδια συμπτώματα σε έναν άρρωστο άνθρωπο. Είναι αυτό που έχω ακούσει, κύριε Γεωργίου, ο νόμος των ομοίων. Ακριβώς. Πρόκειται για τον νόμο των ομοίων που μίλησε πρώτος ο Ιπποκράτης. Πού μπορεί να βοηθήσει η ομοιοπαθητική? Μπορεί να βοηθήσει σε νευρολογικά, μυοσκελετικά, αλλεργίες και διάφορα άλλα οργανικά προβλήματα. Και ψυχικά. Φοβίες, άγχος, κατάθλιψη, μανία και άλλες σοβαρότερες ασθένειες. Έχω ακούσει, κύριε Γεωργίου, ότι στο εξωτερικό υπάρχουν πολυιατρία ή ακόμα και νοσοκομεία όπου εντάσσεται στο πλαίσιο της ολιστικής αντιμετώπισης μιας πάθησης και ο ομοιοπαθητικός. Στο εξωτερικό, ειδικότερα στην Αγγλία, υπάρχουν κέντρα αποκατάστασης, νοσοκομεία και πολυιατρία, όπου συνεργάζονται οι ιατροί και ομοιοπαθητικοί ταυτόχρονα προκειμένου να επέλθει η θεραπεία στον ασθενή. Δηλαδή είναι μια ολιστική αντιμετώπιση σε αυτά τα πλαίσια. Ακριβώς. Είναι ένα παράδειγμα και μια προσέγγιση το πώς μπορεί να συνεργαστεί η κλασική ιατρική με την ομοιοπαθική, αλλά και άλλες εναλλακτικές ολιστικές θεραπείες, προκειμένου να επέλθει το επιθυμητό αποτέλεσμα. Άρα μπορεί να συνεργαστεί ο ομοιοπαθητικός με το θεράποντα ιατρό. Είναι πάντα επιθυμητή και ζητούμενη αυτή η συνεργασία, προκειμένου να επέλθει το σωστότερο αποτέλεσμα για τον ασθενή. Κλασική ιατρική και ομοιοπαθική μπορούν να συνεργαστούν απόλυτα καλά και με απόλυτα φυσικό τρόπο, προκειμένου να έχουμε το επιθυμητό αποτέλεσμα. Εδώ, κύριε Γεωργίου, βλέπουμε ομοιοπαθητικές ουσίες, οι οποίες είναι κάτι καψουλίτσες κτλ. Θα ήθελα όμως να ξέρω πώς προκύπτουν αυτές οι ουσίες. Πρόκειται για ουσίες που παίρνονται από το ορυχτό ή το φυτικό βασίλειο, διαλύονται και δονούνται συνεχόμενα σε πολύ ψηλές και μεγάλες δυναμοποίησεις, προκειμένου να αναπτυχθούν οι δυνάμεις των ουσιών αυτών. Υπάρχει μια δυναμοποίηση δηλαδή σε κάθε ουσία, Ακριβώς. με βάση τη 30 δόνηση. σε 200 σε 1 μη, 5 μη, 10 μη. Ένας έμπειρος ομοιοπαθικός όπου θα μπορεί να ταιριάξει, θα λέγαμε, την δυναμική της ουσίας στην ένταση του προβλήματος. Είναι εύκολο, κύριε Γεωργίου, να ταιριάξει κάθε φορά η ουσία με τα συμπτώματα που εμφανίζει κάποιος? Δεν είναι εύκολο. Θα πρέπει ένας έμπειρος ομοιοπαθικός που θα αναλάβει το περιστατικό να προσπαθήσει να ταιριάξει την συναισθηματική, οργανική και νοητική εικόνα του ασθενή του σε μία από τις 2.000 ουσίες ή περισσότερο 300 πολύξιτες ουσίες τις οποίες έχουμε. Είναι περισσότερες από 2.000, Ακριβώς. Μας είπατε ότι κάθε τέτοια κάψουλα έχει μία δυναμοποίηση, έτσι, μία εντός εισαγωγικών περιεκτικότητα. Θα με βοηθήσετε να δείξουμε τι ακριβώς περιέχει? Λοιπόν, περιέχει δηλαδή μία σκονίτσα, έτσι, που, πώς χορηγείται αυτό, κύριε Γεωργίου? Χορηγείται κάτω από τη γλώσσα, τοποθετούμε τα σφαιρίδια, τα μικρά σφαιρίδια. Έτσι, ανοίγουμε την κάψουλα. Σκόνη, ακριβώς, κάτω από τη γλώσσα, προκειμένου ο εγκεφαλικός ιστός να πάρει την πληροφορία όσο πιο άμεσα γίνεται και κατά συνέπεια να επιφέρει αλλαγές σε όλο τον οργανισμό. Ο ασθενής χρειάζεται για 1 τέταρτο 20 λεπτά περίπου να μην βάλει κάτι άλλο στο στόμα του, ούτε νερό ούτε φαγητό, προκειμένου ο εγκεφαλικός ιστός να πάρει την πληροφορία άμεσα και να επιφέρει αλλαγές οργανικές. Και μετά κανονικά, έτσι, τρώει κάποιος Και μετά από λοιπά. 20 λεπτά μπορεί να φάει και να πιει ό,τι θέλει. Υπάρχουν κάποια πράγματα που θα πρέπει να στερηθεί όποιος είναι στην ομοιοπαθητική? Υπάρχουν κάποιες ουσίες που εμποδίζουν, αντιδοτούν κατά τη διάρκεια της ομοιοπαθικής πρακτικής, όπως η καφεΐνη. Καφεΐνη, ο καφές δηλαδή. Ακριβώς. Μπορεί όμως κάποιος να πίνει καφεΐνη. Ακριβώς. Με βάση την εμπειρία σας και τα περιστατικά που έχετε διαχειριστεί, πόσο άμεσα μπορεί να δράσει η ομοιοπαθητική πρακτική? Άμεσα ο ασθενής μπορεί να καταλάβει τα ευεργετήματα της ομοιοπαθικής πρακτικής. Ακόμα και από τα πρώτα λεπτά? Ακόμα και από τα πρώτα λεπτά, 24 ώρα, ανάλογα το περιστατικό, οξύ ή χρονίο. Δηλαδή, αν ένας άνθρωπος έχει πονοκέφαλο, μπορεί, ας πούμε,
ξέρω εγώ, στα 10 λεπτά. Άμεσα το πρόβλημα μπορεί να λυθεί στα επόμενα λεπτά της ώρας. Έχω ακούσει ότι όταν κανείς πάρει, ας πούμε, το χάπι το ομοιοπαθητικό, μπορεί να υπάρξει επιδείνωση. Μπορεί να υπάρξει επιδείνωση. Στην ομοιοπαθητική θεωρία αυτό ονομάζεται ομοιοπαθητική θεραπευτική επιδείνωση και ανάλογα το περιστατικό, ανάλογα τον οργανισμό, μπορεί να συμβεί. Αν κανείς μπει στην ομοιοπαθητική θεωρία, πρακτική και ακολουθήσει την ομοιοπαθητική, θα το κάνει εφόρου ζωής? Όχι απαραίτητα. Όχι απαραίτητα. Μπορεί να βρίσκεται μέσα στους κόλπους της ομοιοπαθητικής χρόνια, δεκαετίες, μέρες. Αναλόγως η επιλογή. Ακριβώς. Αναλόγως η επιλογή. Ανάλογα το πρόβλημα και την ένταση του προβλήματος ακόμα, αλλά και τον ίδιο τον οργανισμό, αλλά και την ίδια τη θέληση του ασθενή να βρίσκεται κάτω από ομοιοπαθητική παρακολούθηση. Εάν κάποιος παίρνει άλλα φάρμακα για κάποιες άλλες παθήσεις, μπορεί να παίρνει ταυτόχρονα και ομοιοπαθητικά? Βεβαίως. Ανάλογα το πρόβλημα και την παθογένεια του ασθενούς, η ομοιοπαθητική και οι ομοιοπαθητικές ουσίες μπορούν να συνεργαστούν σε εισαγωγικά μαζί με την κλασική ιατρική και την κλασική φαρμακοτεχνία, προκειμένου να επέλθει το σωστό αποτέλεσμα για τον ασθενή. Όπως, κύριε Γεωργίου, μπορεί να συνεργαστεί ο ομοιοπαθητικός με τον γιατρό, με τον θεράποντα γιατρό? Βεβαίως, προσδοκούμε σε αυτή τη συνεργασία για το καλό πάντα του ασθενούς.